αρχηγού του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δεν μπορεί να πάμε δεκαετίες πίσω, δηλαδή πρέπει να έχουμε μια ευρωπαϊκή συμπεριφορά, πρέπει να είναι σε θέση η κυβέρνηση να ελέγξει τη συμπεριφορά των δυνάμεων της Ελλάδας. Δηλαδή δεν μπορεί να στρέφονται κατά ενός αρχηγού, ο οποίος μπορεί σε μερικά χρόνια να είναι και πρωθυπουργός. Δεν πρέπει κάποιος από την κυβέρνηση να πάρει την ευθύνη? Εντάξει, θεωρητικά ναι, αλλά από ό,τι είδαμε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ρίχνει τις ευθύνες για την υποτιθέμενη όξυνση στον κύριο Παπανδρέου. Λοιπόν, τι έγινε ακριβώς, κύριε Μίχα? Γιατί είχαμε αυτή τη ρήψη χημικών εκείνη την ώρα που έφτασε ο Γιώργος Παπανδρέου, αλλά και νωρίτερα σε εσάς σας είδαμε και στα πλάνα? Ήταν μια παράλληλη κατάσταση. Ο κύριος Κίρτσος είπε ότι θα μπορούσε τα ΜΑΤ να προστατεύσουν από ορισμένες καταστάσεις που ήθελε να αποφύγει η κυβέρνηση. Αν μπορεί κάποιος να ακολουθήσει τη λογική, λέει ότι έχει ένα σημείο αυτό. Εγώ θέλω να σου πω ότι κατέθεσα μηνυτήρια αναφορά διότι είχαν καταλάβει τα ΜΑΤ το λιμάνι και όχι οι αγρότες. Κάθετα είχαν βάλει τα λεωφορεία και απαγόρευαν την κίνηση, απαγόρευαν την έξοδο των πλοίων, απαγόρευαν την είσοδο των αυτοκινήτων και των επιβατών. Η μηνυτήρια αναφορά είναι η μηνυτήρια αναφορά είναι κατά παντός υπευθύνου, διότι με το νόμο 444 του 70 λέει ότι στην λιμενική ζώνη μπορεί μόνο το λιμενικό να έχει την ευθύνη, εκτός αν ζητήσει ο Υπουργός Υπουργικής Ναυτιλίας ή ο Υφυπουργός, που σε αυτή την περίπτωση και οι δύο λένε ότι εμείς δεν καλέσαμε κανέναν. Ποιος τα έφερε, ποιος τα έφερε? Σας είπαν λοιπόν οι δύο, ο Ιέν και εγώ ότι κανείς δεν το έχει καλέσει. Από χθες το πρωί στις 7 μέχρι και σήμερα που έφυγαν οι αγρότες της Κρήτης, ο ρόλος μου ήταν κατευναστικός. Αν ρωτήσετε, και σας παρακαλώ, ρωτήστε τον αστυνομικό διευθυντή Πειραιά, τον διοικητή, τον ΜΑΤ. Το δεχόμαστε. Ποιος έστειλε τα ΜΑΤ, σας έχει πει κάποιος? Κανείς δεν ξέρει ποιος έστειλε τα ΜΑΤ. Τα ΜΑΤ ξαφνικά ξύπνησαν το πρωί στις 4 η ώρα και βρέθηκαν χθες στο λιμάνι του Πειραιά. Και ποιος έριξε χημικά σε εσάς? Ήτανε μια αυθόρμητη αντίδραση των ανδρών των ΜΑΤ, ήτανε μια εντολή που δόθηκε? Εγώ νομίζω, κύριε Κίρτσο, ότι ήταν εντολή. Θα σας εξηγήσω γιατί. Μα η κυβέρνηση λέει, κύριε Μίχα, η κυβέρνηση λέει ότι δεν το γνώριζε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου θα πήγαινε στο λιμάνι. Το πρωί όταν πήγα στον διοικητή των ΜΑΤ και τον παρακάλεσα να φύγει το κομμάτι που ήταν προς τον ηλεκτρικό σταθμό, ένα κομμάτι των ΜΑΤ, ήταν περίπου 100 άτομα, διότι δεν υπήρχε καμία ανάγκη.